είναι η ζωγραφική μου ίδια. Δηλαδή, δεν θέλω από κάποιον να ψάξει να βρει ένα χειροπιαστό νόημα. Θέλω να απευθυνθεί σε μια αίσθηση. Αυτό και όσον αφορά εμένα, είναι μια στάση αυτό. Ο τίτλος της έκθεσης, Raw, σημαίνει αμεσότητα. Αμεσότητα ή ομότητα είναι κάτι που θα μπορούσε να είναι τίτλος και για άλλες εκθέσεις. Δηλαδή, γενικότερα είναι ένας τίτλος που χαρακτηρίζει τη ζωγραφική μου, αλλά ειδικά σε αυτή την έκθεση νομίζω ότι ταιριάζει πιο πολύ περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Όταν πάω να φτιάξω ένα έργο δεν υπάρχει προσθέτει. Στο θέμα βλέπω ότι μπορεί να ανακατεύεται μια διαμαρτυρία, για τα τρέχοντα πολιτικά θέματα που ενδεχομένως να είμαι δυσαρεστημένος. Μπορεί ξαφνικά μέσα να ανακατευτούν διάφορα προσωπικά μου θέματα που να είναι ασύμφωνα με αυτό που θέλω να κάνω. Δεν θα τα σβήσω, δηλαδή δεν θα τα πετάξω. Τα θεωρώ κομμάτι του ίδιου πίνακα. Καταρχήν δεν ξέρω κι εγώ ο ίδιος τι φτιάχνω την ώρα που το φτιάχνω. Δηλαδή δουλεύω με μια αμεσότητα γραφής. Δηλαδή δεν είναι βάσει κάποιου κόνσεπτ που θα φτιάξω κάτι που θα δημιουργήσω εγώ έναν κωδικό προς αποκωδικοποίηση. Δηλαδή είναι κωδικοποιημένα και για μένα τον ίδιο. Δηλαδή θα μπουν κάποια σύμβολα, θα σβηστούν, θα ξαναμπούν. Όταν λέω σύμβολα εννοώ κάποια στοιχεία. Μπορεί να είναι αριθμοί, μπορεί να είναι ζωγραφίες, μικροκεφαλαίες, σπίτια κτλ. Θα σβηστούν, θα κάνουν μέχρι που θα μου αρέσει αυτό που βλέπω. Τι με λέω θα μου αρέσει η αφήγηση, αυτό που βλέπω, χωρίς να ξέρω ακριβώς τι είναι. Ας πούμε, εγώ ζωγραφίζω τα βιώματά μου. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει τελείως διαφορετικά βιώματα. Ας πούμε, να είναι, στη Σουηδία, να είναι κάπου αλλού, να έχει άλλες προσλήψεις, αλλά παρόλα αυτά να του αρέσει το έργο, να το νιώσει. Αυτό νομίζω ότι έχει να κάνει κάτι με το συλλογικό ασυνείδητο. Με ικανοποιεί αυτό το πράγμα.